Φίλοι και φίλοι, καλησπέρα σας. Για άλλη μια φορά μαζί εδώ στη φιλόξενη συνόδο του Blue Sky, στην εκπομπή Ελληνική Αγωγή, σε μια λίγο διαφορετική εκπομπή σήμερα. Ξέρετε ότι εγώ προσπαθώ μέσα από την εκπομπή αυτή, αλλά και γενικώς από τη δράση μου στο Twitter, στο Facebook, απαντώντας όσο μπορώ περισσότερο στα email κτλ., να έχω μια διαρκή επικοινωνία μαζί σας. Παρά τις φήμες που μου αρέσει ο μονόλογος, αυτό δεν είναι αλήθεια. Μου αρέσει πάρα πολύ ο διάλογος και πάρα πολύ ο αντίλογος. Μέσα από την εκπομπή αυτή λοιπόν είχε τύχει να έρθω σε μια επαφή μέσω τηλεφώνου με έναν, όπως φαίνεται κατ' εκ μέρου, εξαιρετικά μορφωμένο Έλληνα θεατρολόγο, ο οποίος εκδήλωσε από την έναρξη αυτής της πορείας της κρίσης τις πολύ έντονες αντιμνημονιακές του τάσεις. Είναι ο περίφημος Γρηγόριος, και λέω περίφημος γιατί με την συνεχή μου αναφορά στο όνομά του αυτά τα 2 χρόνια έχω διαρκή μηνύματα με ποιος είναι αυτός ο Γρηγόριος και ποιος είναι αυτός ο Γρηγόριος. Ελίθαν και εγώ δεν τον είχα γνωρίσει από κοντά, μόνο τηλεφωνικά μιλούσαμε και είχαμε κλείσει το ραντεβού για να είναι σήμερα εδώ, όπως όπερ και γένετο. Σήμερα είναι μαζί μας λοιπόν ο Γρηγόριος, θα έχει μια κάποια θεατρική μεταμφίεση, αλλά θα μας την εξηγήσει ο ίδιος γιατί την έχει κάνει, δεν είναι για λόγους εκφυλισμού της συζητήσεως, έχει κάποιο νόημα προφανώς θεατρικό και θα του δώσω σήμερα τον λόγο και θα του δώσω τον χρόνο και με δικές μου ερωτήσεις προς αυτόν και με δικές του ερωτήσεις προς εμένα να λύσουμε τις μνημονιακές ή αντιμνημονιακές μας διαφορές. Το πρώτο μισό λοιπόν της εκπομπής μας ήταν αυτό και το δεύτερο μισό θα είναι μια σειρά βιβλίων που θα σήμερα σας έχω πραγματικά πολύ ωραίες εκπλήξεις. Πιστεύω θα έχουμε μια πολύ απολαυστική εκπομπή. Καλωσορίζω λοιπόν τον Γρηγόριο στην εκπομπή. Γρηγόρια, καλώς ήρθες. Καλησπέρα Άδωνη, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καταρχάς προς τη μεταμφίεση πριν μου οτιδήποτε άλλο. Γιατί ξενίζει η αλήθεια είναι. Ναι. Και εμένα ομολογώ. Ναι, δεν ξέρω αν σας αρέσει Άδωνη. Εντάξει, ωραία είναι, αλλά πες μας γιατί η μεταμφίεση. Λοιπόν, αυτή η μεταμφίεση Άδωνη, όπως καταλαβαίνεις και εσύ, δεν είναι καθόλου τυχαία. Δεν είναι καθόλου τυχαία, διότι βλέπουμε στην οθόνη μας έναν άνθρωπο μονόφθαλμο. Ναι. Στη σημερινή εποχή τι πιστεύεις? Και σε 3 περιπτώσεις μπορούμε να έχουμε τυφλούς, βλέποντας με το ένα μάτι μονόφθαλμοι. Δεν ξέρω αν η σημερινή εποχή διαφέρει. Ή με τα 2 μάτια. Εγώ πιστεύω λοιπόν ότι βλέπουν με το ένα μάτι σήμερα. Και αυτός που έχει το ένα μάτι και άλλοι είναι τυφλοί, στους τυφλούς βασιλεύει ο μονόφθαλμος. Ωραία. Το λύσαμε αυτό το πρόβλημα. Εκτός τούτου όμως, βλέπεις εγώ και μια άλλη περιβολή μεταφιέσεως. Μάλιστα. Ναι. Έχω έρθει όμως σε μια εκπομπή πολιτική. Μπορεί να έχει κάποια σχέση η πολιτική με το θέατρο? Μπορούμε να πούμε ότι κάποιος θίασος θεατρικός μπορεί να γίνει και θίασος πολιτικός? Δεν απαντάς, θα απαντήσω εγώ. Είναι η απάντηση. Εγώ δεν μπορεί. Το λέει πάρα πολύ καθαρά ο πολιτικός του Πλάτωνα. Τη σχέση του θεατρίνου και του σοφιστού και του μετέπειτα ρήτορος και του μετέπειτα βουλευτού, καλή ώρα σαν για σήμερα. Άρα λοιπόν η δική μου μεταφίεση έχει την εξής διτή σημασία. Πρώτον, γιατί ουσιαστικά δεν βλέπουμε και αν θα ανοίξει το ένα μάτι μας, το άλλο θα είναι κλειστό. Και δεύτερον, ότι χρειάζεται μεγάλη προσοχή να ξεχωρίσουμε τον πολιτικό θίασο από τον κενταυρικό σατυρικό θίασο, όπως λέει και ο Πλάτωνας, τον πολιτικό του. Το λύσαμε με αυτό. Και σε αυτό συμφωνώ, αλλά όπως βλέπεις τα προβλήματα με τους πολιτικούς και τις σοφιστίες και τον θεατρινισμό στην πολιτική δεν είναι καινούριο φαινόμενο και σίγουρα όχι μνημονιακό. Όχι, μου φύγε. Δεν πειράζει. Και σίγουρα όχι μνημονιακό. Μπορεί αυτός να είναι προάγγελος, μπορεί να δεις και με τα 2 μάτια σε λίγο, μιλώντας για το μνημόνιο. Λοιπόν, πάμε στο προκείμενο, γιατί ο χρόνος του τελετικός θα έχει πάρα πολύ γρήγορα. Ωραία. Να μιλήσουμε λοιπόν, Άδωνη, να μιλήσουμε λοιπόν πρώτα, γιατί πριν φτάσουμε στο μνημόνιο, που είναι μια οικονομική ουσιαστικά εξέλιξη, δεν είναι? Δεν είναι μόνο οικονομική. Δεν είναι μόνο οικονομική, πιστεύεις? Είναι μια μεγάλη εγώ πιστεύω λοιπόν ότι η πολιτική ουσιαστικά είναι έκφραση οικονομίας, η πολιτική ουσιαστικά. Οπότε στην οικονομία, για να φτάσουμε εκεί, πρέπει να πάμε λίγο πιο πριν στην πολιτική. Πρέπει να πάμε πιο πριν στις πολιτείες, στα πολιτεύματα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί σήμερα ψευδός, ξανατονίζω, αναφέρεται ως δημοκρατία το πολιτευμά μας. Να το αποδείξω. Μου δίνεις 2 λεπτά μόνο. Ναι, αλλά λέγεται για την ακρίβεια. Αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία. Προεδρευομένη κοινοβουλευτική δημοκρατία. Όλα αυτά. Δημοκρατία, ναι, πολλά καπέλα. Δεν είναι σκέτο δημοκρατία. Ναι, πολλά καπέλα. Θα το βγάλω, παιδιά. Βγάλω, δεν πειράζει, θα μας ταλαιπωρήσει. Με συγχωρείτε, παιδιά, τώρα δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, πάμε. Να ξεκινήσω, πάμε. Πάμε στην πυραμίδα. Ένας έχει την αρχή, την εξουσία. Ένας. Μπορεί να είναι
Ή βασιλιάς ή εκτροπή, παρέκβαση του βασιλιά. Τύραννος. Ο βασιλιάς έχει νόμους. Δεύτερο πολίτευμα, λίγοι, 2 και πάνω. Πολίτευμα, αριστοκρατικό. Βασιλεύουν οι νόμοι. Οι άριστοι είναι αυτοί που τηρούν τους νόμους. Σωστόν. Εκτροπή, παρέκβαση αυτής. Ολιγαρχία. Άρχουν οι εύποροι. Άρχουν οι πλούσιοι. Άρχουν αυτοί που λέει το σημερινό κουκουέ η ολιγαρχία του πλούτου. Τελειώσαμε. Τρίτο πολίτευμα. Δημοκρατία. Βάση αξιωμάτων. Βάση τιμής. Βάση περιουσιακών στοιχείων. Εκτροπή αυτής, δημοκρατία. Έχουμε λοιπόν 3 ορθά πολιτεύματα με νόμο και 3 πολιτεύματα που είναι εκτροπές και παρεκβάσεις αυτών. Η διάκριση που κάνει του Αριστοτέλους προφανώς αυτό εννοείς. Το τρίτο, αν θυμάμαι καλά, είναι η πολιτεία που εκτρέπεται στη δημοκρατία που εννοεί οχλοκρατία. Καμία αντίρρηση. Όπως και να έχει το πράγμα, όπως είναι το πράγμα, να το ολοκληρώσω αυτό. Πάμε λοιπόν σε 3 ορθά πολιτεύματα, σε 3 εκτροπές. Παρεκβάσεις πολιτιακές. Κατά Αριστοτέλη. Κατά Αριστοτέλη, μάλιστα. Από όλες τις 3 αυτές, τα 3 ορθά και τα 3 έξι τις εκτροπές αυτών των φαύλων πολιτευμάτων, αυτό που έχει τη μικρότερη εκτροπή, τη μικρότερη, είναι αυτό που λέμε πολιτεία, όπως λέει ο Αριστοτέλης, και γίνεται δημοκρατία. Εκείνη η μικρότερη εκτροπή. Άρα, ψευδός αναφέρεται μέχρι σήμερα ο Αριστοτέλης να λέει ολιγαρχικός, αριστοκρατικός, ξέρω εγώ, δεν ήταν καθόλου αυτά. Διότι στα βιβλία του δηλώνει ρητός ότι προτιμά να άρχει η πληθής παρά η ολίγη αλλά άριστη. Είναι γνωστό αυτό? Ότι ο Αριστοτέλης επέλεξε να ζήσει στην Αθήνα, άρα προφανώς του άρεσε η Όχι, μιλάω σήμερα με τα γραπτά του Αριστοτέλη. Ναι. Λέω προτιμότερο να κυριαρχεί πολιτικό στο πλήθος παρά η ολίγη άριστη. Ναι. Στα πολιτικά το λέω. Συμπληρώνω ότι επέλεξε να ζήσει στην Αθήνα, άρα του άρεσε η δημοκρατία. Πάμε λίγο γρήγορα γιατί τρέχει ο χρόνος. Όχι, μισό λεπτό γιατί είναι σημαντικό. Γιατί πρέπει από κάπου να ξεκινήσουμε στη χώρα αυτή. Λέμε δημοκρατία. Πάμε στο κυριότερο τώρα, γιατί θα είμαι πολύ συνοπτικός. Πώς τα αξιώματα κατανέμονται στην αριστοκρατία? Με ψήφο. Πώς τα αξιώματα κατανέμονται στη δημοκρατία? Με κλήρο. Κρατεί ο Δήμος με κλήρο. Με κλήρο. Αυτή είναι μια ειδοποιώς διαφορά. Μια διαφορά που ξεχωρίζει, είναι βασική δημιουργική διαφορά είδους. Μάλιστα. Ερώτηση σήμερα, Άδωνη. Έχουμε δημοκρατία? Κατανέμονται δηλαδή τα αξιώματα σύμφωνα με την κληροτίδα ή διαχειροτονίας? Τώρα να απαντήσω. Ή διαψήφου μυστικής? Να απαντήσω. Ναι. Η παρουσίαση του Αριστοτέλους είναι εξεντανικευμένη. Διότι στην αρχαία Αθήνα, όπως είμαι βέβαιος γνωρίζεις, ναι μεν τα αξιώματα ήταν κληρωτά, τα 2 βασικότερα όμως αξιώματα της πολιτείας, αυτά που ήταν και οι φορείς της εξουσίας, που ήταν των στρατηγών, είτε των 10 στρατηγών και του δημοσίου ταμεία, δηλαδή τα λεφτά, ήταν διαψήφου και αυτά. Δηλαδή, ήταν διακλήρου όλα τα περιφερειακά πολιτεύματα, αλλά ήταν διαψήφου τα σημαντικά αξιώματα. Τα άλλα αξιώματα. Άρα τελικά και στη δημοκρατία, ενώ με την αρχαία έννοια, παρόλο που προβλέπεται ο κλήρος ως βασικό σημείο και τρόπος εκλογής, τελικά κατέληξαν και αυτά στην ψήφο. Γι' αυτό και ο Θουκυδίδης λέει για τον Περικλή, παραδείγματος χάρη, εγίγνε το μεν λόγο δημοκρατία, έργο δε του ενός ανδρός αρχή. Γιατί διαρκώς εκλεγόταν ο ίδιος διαψήφου, όχι διακλήρου. Μισό λεπτό. Να συμβουλευτούμε τώρα τον κύριο Τάκη Κυριακόπουλο, δικηγόρος και φιλόλογος. Διαβάζω το βιβλίο του Αρχαίου Ελληνικό Δίκαιο. Η αρχή της διακρίσεως των αρχών σε κληρωτές, χειροτονητές και αιρετές. 3 είδη. Κληρωτές, με κλήρωση. Όλα τα αξιώματα της συνήθους διοικήσεως, ετήσιας θητείας. Μην λέμε τα ίδια. Το είπα αμέσως προηγουμένως. Μισό λεπτό. Βουλευτές. Ναι, τα είπαμε αυτά. Είπαμε στρατηγός και δημόσιος ταμείας με ψήφο. Βουλευτές στη δημοκρατία. Πώς εκλέγονται? Διακλήρου. Σήμερα πώς εκλέγεται ο βουλευτής? Με ψήφο. Μιλάμε για άλλο πολίτευμα. Δεν έχουμε δύο πολίτευμα. Μιλάμε για άλλο πολίτευμα. Μα είναι άλλο. Μα λέγεται άλλο. Μάλιστα. Το αρχαίο. Βλέπεις λοιπόν ότι η δημοκρατία δεν έχουμε. Χρόνο στα αυτονόητα. Το αρχαίο λεγόταν δημοκρατία σκέτη. Αυτό που έχουμε τώρα λέγεται αστική, προεδρευομένη, κοινοβουλευτική. Μάλιστα, πολλά καπέλα. Άρα είναι δύο διαφορετικά πολιτεύματα. Έτσι, πάμε παρακάτω. Να μιλήσουμε στη φωνή της λογικής. Δήμος, κρατώ, επικρατώ. Ο Δήμος. Ο Δάμος, η δαμασμένη, η ομάδα. Σωστά, μάλιστα. Είπαμε, είναι διαφορετικά. Πάμε παρακάτω. Αφού είναι διαφορετικά, λοιπόν, το πρώτο λάθος που εντοπίζουμε στη θεωρία είναι ότι μας λένε για δημοκρατία και δημοκρατία δεν έχουμε. Είναι αστική δημοκρατία, λέει, μάλιστα. Υπάρχει χωριάτικη, με φέτα, να πάρουμε περιά Φλωρίνης. Υπήρχε. Λέγεται αστική
Από την ώρα που η αστική τάξη πήρε την εξουσία. Αστική δημοκρατία, Άδωνη, είναι μεταγενέστερη, καταλαβαίνεις και εσύ, τον κοτσάρουμε. Δηλαδή υπάρχει και η Ρουστίκ. Λοιπόν, η Ρουστικάνα, η Χωριάτικη, λίγο ξέρω εγώ, κάπως στο Ρουστίκ. Μην χάνουμε χρόνο. Είναι και η Οπεράτια, είναι λίγο των εργαζομένων. Αυτά είναι λελειμμένα στην πολιτιολογία. Δηλαδή, αν είναι η Χωριάτικη, η εργατικά, η βιομηχανικά δημοκρατία, θα χάσει το παιχνίδι. Υπάρχει και η λαϊκή δημοκρατία με την έννοια της εργατικής τάξης. Με κλήρο. Τελειώσαμε. Οι χειροτονητές λοιπόν είναι αυτό που λες εσύ, φανερή ψήφος ματέως ισχυρός. Εδώ είναι αυτοί που εμπίπτουν. Υπάρχει και μία τρίτη που την είπες που λέγεται οι αιρετές, με μυστική ψηφοφορία. Όχι διαχειρατονίας. Ποιοι ήταν αυτοί? Η διοίκηση, η προεδρία των δικαστηρίων. Άρα, στη δημοκρατία λοιπόν που ευαγγελίζεσαι, εγώ δεν λέω για αστική, μόνο δημοκρατία. Μιλάμε για πληρωτές εξουσίες, χειροτονητές εξουσίες, αιρετές. Οι βουλευτές στο δημοκρατικό πολίτευμα, ξαναπαναλαμβάνω, θα βγάλει μαλλιά, τέτοια γλώσσα μου εδώ. Είναι με κλήρο. Είναι άλλο πολίτευμα. Άμα είναι αστικό πολίτευμα, λοιπόν, άμα είναι αστικό πολίτευμα, πρέπει να πάρει και χωριάτικη. Γιατί στο μυαλό μου υπήρχε και λαϊκή, υπήρχε και χωριάτικη. Πάμε παρακάτω, μην κάνουμε χρόνο. Δεν υπάρχουν. Πάμε στα λεφτά τώρα. Δεν υπάρχει. Ναι. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν τη δημοκρατία, που δεν είναι δημοκρατία μεταφιεσμένη, σαν και εμένα. Καλημέρα. Καλώς είμαι. Υπάρχει λοιπόν η αριστοκρατία που είναι με ψήφο, που μεταφύγει τη ολιγαρχία συνήθως, γιατί και ο ίδιος ο Αριστοτέλης λέει αριστοκράτες ευωνύμως τους ονομάζει. Γιατί πού να υπάρχουν άριστοι την εποχή αυτή, όπως καταλαβαίνεις κι εσύ. Άρα λοιπόν, εγώ όταν είμαι δημοκρατικός, μιλάμε για την πιο μικρή παρέκβαση πάλι. Όχι ορθοπολίτευμα. Όχι ορθοπολίτευμα. Αυτά λέει ο Αριστοτέλης. Θέλουμε να τα ακούσουμε. Μαθητής του Πλάτωνα. Θέλουμε να τα ακούσουμε. Τα ακούμε. Θέλετε να ακούσουμε τον Άδωνη, ακούστε τον. Δεν υπάρχει ούτε αστική, ούτε χωριάτικη, ούτε παράτια, ούτε Σιβητάς, Ρεσπούμπλικα, ούτε καμία τέτοια. Πάμε στο μνημόνιο. Αυτό το συμφωνήσαμε. Και ο Άδωνης και ο Γρηγόριος και ο Αριστοτέλης είναι το ίδιο. Το πολίτευμα που έχουμε σήμερα δεν είναι δημοκρατία με την αρχαία έννοια του όρου. Αυτό δεν είναι δημοκρατία. Άδωνη, είναι έγκυος, δεν είναι. Πρόσεχε με τι λέω τώρα. Είναι βουλευτές δημοκρατίας και λέγονται με κληροτίδα και αμευτοί. Γιατί μορφή, και μευτοί, Άδωνη. Η αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία είναι μορφή ολιγαρχικού πολιτεύματος. Αυτό είναι πασίγνωστο στην πολιτιολογία. Δηλαδή. Έτσι. Και πρέπει να σου πω, αφού ανοίγεις την κουβέντα. Φερετζές δηλαδή. Δεν είναι καθόλου φερετζές. Πρέπει να σου πω ότι αφού ανοίγεις. Δημοκρατία που είναι με κλήρο βουλευτής. Ξαναλέω, αν και χάνουμε χρόνο από το μείζον, αφού ανοίγεις την κουβέντα, πρέπει να σου πω ότι η δημοκρατία την οποία περιγράφεις η αρχαία απέτυχε παταγωδώς. Οδήγησε την αρχαία Αθήνα στην πλήρη της καταστροφή. Η δημοκρατία ευθύνεται και κανένας άλλος. Λόγω της δημοκρατίας οι Αθηναίοι ανακάλυψαν τον Αλκιβιάδη την εκστρατεία στη Σικελία. Λόγω της δημοκρατίας καταδίκασαν τους στρατηγούς από την αμαχία των Αργινουσών. Λόγω της δημοκρατίας κατέσαν το κράτος τους. Άρα λοιπόν ας μην εξειδανικεύουμε ένα πολίτευμα που στην εφαρμογή του απέτυχε παταγωδώς. Πάμε όμως στο σήμερα. Να απαντήσω εγώ όμως στο σήμερα. Θα απαντήσω σε αυτό, γιατί είναι ουσιαστικό, ξαναλέω. Αυτό δεν σημαίνει πονάει χέρι, κόβει χέρι. Ο ακροτηριασμός. Συμφωνούμε ότι απέτυχε παταγωδός. Άρα μην το εξειδανικεύουμε. Απέτυχε παταγωδός. Να τελειώσω. Λέει ο Πλάτωνας. Όχι, μισό λεπτό. Είναι ουσιαστικό θέμα. Γι' αυτό και ο Πλάτων προτείνει άλλο πολίτευμα. Λέει ο Πλάτωνας. Ιδανικόν πολίτευμα δεν υπάρχει. Γιατί? Πάμε στο μνημόνιο, Γρηγόρη. Δεν θα έχω πολύ χρόνο. Δεν μιλάμε για ιδανικό πολίτευμα. Μιλάμε για πολίτευμα που μπορεί να εφαρμοστεί. Πάμε στο μνημόνιο. Πρόταση λοιπόν σε αυτό. Να μπούμε λοιπόν πρόταση ουσιαστική πρώτα. Γιατί χωρίς όραμα, Άδωνη, πού να πάμε. Πού να πάμε, δικό όραμα. Πάμε στο πέλαγο, δεν είσαι ένα φάρο, κάπου να πας κι εσύ. Ένα φως. Πρόταση. Και αμευτή. Όχι, διαφωνώ. Κάποτε στα νεανικά μου χρόνια συμφωνούσα. Να το ολοκληρώσω αυτό. Διαφωνώ παντελώς. Τότε δεν είμαστε ίσοι. Όχι, μια χαρά ίσοι είμαστε. Απεδείχθη από την εφαρμογή του. Άμα είμαστε ίσοι, παίρνουμε κληροτίδα. Απεδείχθη από την εφαρμογή του, σου λέω το σύστημα. Άδωνη, ο ένας χωρίζει, ο άλλος διαλέγει. Απεδείχθη από την εφαρμογή του το σύστημα ότι ακόμα και σε μια μικρή κοινωνία των πιο μορφωμένων κατεκμήρια ανθρώπων στην ιστορία, που είχαν μπροστά τους και βλέπαν ζωντανό έναν Εσκύλο, ένα Σοφοκλή, έναν Σοκράτη, έναν Πλάτωνα, αυτοί οι τιτάνες τα κάνε θάλασσα. Δεν είναι λοιπόν τόσο απλό το πράγμα, το λέμε. Μάλιστα. Πάμε όμως στο 2010, παρακαλώ πολύ, και στο μνημόνιο.